την κάμερα. Και φυσικά μετά το τέλος των παρουσιάσεων θα έχουμε αρκετό χρόνο, πιστεύω, για να κάνετε κάποιες ερωτήσεις και να γίνει μια συζήτηση. Να πω λίγα λόγια για το έργο, το acting, που ο τίτλος του είναι «Προώθηση αλλαγής συμπεριφοράς μέσω μιας συμπεριληπτικής πράσινης συμφωνίας», αυτό που λέμε το European Green Deal. Είναι ένα έργο το οποίο τρέχει τώρα εδώ και 4 χρόνια περίπου. Έχει κάνει έρευνα πάνω σε 8 θεματικές που σχετίζονται με την Πράσινη Συμφωνία, με βασικό θέμα τη συμμετοχή των ευάλωτων και περιθωριοποιημένων πληθυσμών, το ρόλο της κοινωνίας των πολιτών, καθώς και θέματα ισότητας φύλων. Η κυρία Βίβας θα μας παρουσιάσει περισσότερες λεπτομέρειες για την έρευνα την οποία έχει γίνει. Το έργο έχει καταλήξει έχει δουλέψει πάρα πολύ με την κοινωνία των πολιτών και με ευάλωτους πληθυσμούς, έτσι ώστε να συνδημιουργηθούν προτάσεις, και κάποιες από τις προτάσεις θα προσπαθήσω έτσι πολύ συνοπτικά να παρουσιάσω εγώ στο τέλος. Και επίσης χρηματοδότησε και 10 πιλωτικές δράσεις σε ολόκληρη την Ευρώπη, 3 εκ των οποίων έγιναν στην Ελλάδα, σαν μια ιδέα, μια εικόνα του τις δράσεις οι οποίες γίνανε. Στη Θεσσαλονίκη είχαμε μια δράση που αφορούσε υγιεινά και βιώσιμα τρόφιμα στα σχολεία. Στο Ζαγόρι είχαμε μια δράση η οποία αφορούσε την προστασία της βιοποικιλότητας και στην Καλαμάτα μια δράση η οποία αφορούσε την ενδυνάμωση της κοινότητας για την αντιμετώπιση των πυρκαγιών. Όλα αυτά μπορείτε να τα βρείτε με πολλές λεπτομέρειες στο site του έργου, που θα το βάλω τώρα εδώ στο chat μόλις τελειώσω την εισαγωγή. Και όπως σας είπα, θα έχουμε 2 ομιλίες από την κυρία Βίβας, που ήταν επικεφαλής της έρευνας, και από την κυρία Πεταλωτή. Και στο τέλος θα κάνω εγώ μια σύνοψη των προτάσεων πολιτικής του έργου. Καλώς ορίσατε και πάλι σε όσους μπήκανε τώρα. Θα δώσω πρώτα το λόγο στην κυρία Πεταλωτή, η οποία, όπως είπαμε, είναι ο πρόεδρος του Ποδηλατικού Αθλητικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης. Ένα σύλλογος του οποίου οι δράσεις νομίζω ταιριάζουν πάρα πολύ καλά με τους στόχους της Πράσινης Συμφωνίας. Να κάνει μια μικρή παρουσίαση του συλλόγου και των δράσεών του και μετά θα περάσουμε στο έργο καθ' αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Πεταλωτή, μπορείτε να κάνετε share την οθόνη. Unmute. Σωστά. Ναι, σας ακούμε. Κοιτάξτε λίγο. Επειδή εγώ δεν θα μπορέσω να κάνω share την οθόνη μου, γιατί όπως σας εξήγησα είμαι σε κινητό. Μπορεί κάποιος ναι. να... Θα το κάνω εγώ. Ωραία, ναι. Την παρουσίαση μπορώ ταυτόχρονα εγώ να μιλάω. Καλησπέρα σε όλους καταρχήν. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Μπορώ να ξεκινήσω με τα του συλλόγου για τους σκοπούς της ίδρυσής του κλπ. Εκπροσωπώ τον Ποδηλατικό Αθλητικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης, όπως είπαμε, ο οποίος έχει συσταθεί από το 2016. Εγώ βέβαια είμαι στην ομάδα στο Σύλλογο από το 2022. Πρόσφατα εκλέχθηκα και πρόεδρος του Συλλόγου. Σκοπός μας είναι να μαζευτούμε όλοι όσο μπορούμε περισσότεροι εκεί έξω που ασχολούμαστε με το ποδήλατο, όχι τόσο με το αθλητικό κομμάτι, παρόλο που είναι και αυτό μέρος των δράσεών μας, αλλά κυρίως και με αυτό της αστικής μετακίνησης. Άρα θέλουμε να προάγουμε και να προβάλλουμε την ποδηλασία. Κάνουμε διάφορες πολιτικές προώθησης του ποδηλάτου ως εναλλακτικό και φιλικό προς το περιβάλλον μέσω μετακίνησης. Πολύ σημαντικό, κινούμαστε αρκετά σε παρεμβάσεις σε δημόσιες, δημοτικές και κρατικές αρχές. Έχουμε δηλαδή ανοιχτούς διάβλους επικοινωνίας με όλους τους φορείς, κυρίως της πόλης, αλλά και με το Υπουργείο, τον Υφυπουργό Μεταφορών. Κάνουμε παρεμβάσεις οπουδήποτε υπάρχουν διάφορες δράσεις που αφορούν το ποδήλατο και τη βιώσιμη κινητικότητα, ακόμα και σε υποδομές. Κάνουμε προτάσεις δηλαδή για υποδομές. Ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, το επόμενο slide αν θέλετε λίγο, από αυτό που δείχνετε, για τις δράσεις, τους σκοπούς του συλλόγου, εδώ. Ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των δράσεών μας είναι εκπαιδευτικές. Πηγαίνουμε στα σχολεία και κάνουμε ένα πρόγραμμα το οποίο έχει να κάνει με εκπαίδευση κυκλοφοριακής αγωγής εστιασμένη στο ποδήλατο. Αλλά το σημαντικό του είναι ότι είναι εκτός από θεωρητικό, υπάρχει και ένα βιωματικό κομμάτι, όπου τα παιδιά εκεί
φέρνουν τα ποδήλατά τους στην αυλή του σχολείου, διαμορφώνουμε ένα πάρκο κυκλοφορικής αγωγής και διασκεδάζουμε μαθαίνοντας κιόλας ταυτόχρονα. Και ένα άλλο επίσης σημαντικό κομμάτι είναι η ανάδειξη των ποδηλατών πλέον ως ισότιμων χρηστών του δρόμου. Το ποδήλατο έχει χώρο εκεί έξω στο αστικό οδικό δίκτυο και εμείς είμαστε εδώ για να το αναδείξουμε όσο μπορούμε, τέλος πάντων. Τώρα στα επόμενα slide θα δείτε λίγο κάποιες φωτογραφίες, αν θέλετε να τα περάσετε έτσι σύντομα. Έχουμε κάνει μια δράση ημερίδας οδικής ασφάλειας, όπου είχαμε φωνάξει ειδικούς να μιλήσουν για την οδική ασφάλεια. Είναι πολλά τα ατυχήματα που γίνονται με τους ευάλωτους χρήστες. Προχωρήστε τα, αν θέλετε, αυτά λίγο πιο σύντομα. Ασχολούμαστε με... Εδώ είναι το βιωματικό. Βάλαμε για να γίνει καλύτερα κατανοητό κάθε χρήστη του δρόμου, τον βάλαμε στη θέση του άλλου. Δηλαδή, βάλαμε τους οδηγούς των λεωφορείων, των μεγάλων οχημάτων, στη θέση του ποδηλάτου και τους οδηγούς του ποδηλάτου στη θέση του οδηγού λεωφορείου, για να δούνε στην ουσία ο ένας από την οπτική του άλλου την θέαση στο δρόμο. Προχωρήστε. Ναι, εδώ είναι η δράση μας με τα σχολεία, όπως βλέπετε. Κυκλοφοριακή αγωγή, τα παιδιά διασκεδάζουν με τις πινακίδες κλπ. Στο επόμενο θα δείτε οικογενειακές ποδηλατοβόλτες, όσο μπορούμε να οργανώσουμε τέτοιες μεγάλες δράσεις. Φυσικά με τη συνδρομή της τροχέας βγάλαμε τα παιδιά στη Τζιμισκή στο δρόμο, κάναμε πορεία, οπότε μας συμμετείχε και η τροχέα. Πέρα από όλα αυτά τώρα, εδώ θα δείτε κάποια στοιχεία του συλλόγου, αν θέλετε να μας βρείτε, PASTGR, τα email μας και όλα τα στοιχεία επικοινωνίας και κάποιες από τις δράσεις μας. Τώρα, αυτό που θα ήθελα να εστιάσω στη σημερινή συνάντησή μας, έχει να κάνει κυρίως, όχι τόσο με το ποδήλατο ως προς το περιβάλλον και τη βιώσιμη μετακίνηση, αλλά με το ότι εκτός από ένας τρόπος μετακίνησης, είναι και μπορούμε να προχωρήσουμε λίγο. Είναι και το ποδήλατο το slide που βλέπατε, εκείνο, ναι. Είναι ένα εργαλείο κοινωνικής ένταξης και ανεξαρτησίας. Δηλαδή, αυτό που κυρίως βλέπουμε εκεί έξω, εμείς οι ποδηλάτες που το βιώνουμε και στο αστικό περιβάλλον, αλλά και στο εξωαστικό που κάνουμε βόλτες, είναι ένας χαρούμενος μετακινούμενος, ο οποίος διαδρά με το περιβάλλον του σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό από ότι κάποιος άλλος που είναι κλεισμένος μέσα σε ένα σιδερένιο κουτί. Άρα, πάντα συναντιόμαστε, χαιρετάμε τον άλλον απέναντι, ακόμα και αν δεν είναι γνωστός. Είναι αυτή η αίσθηση που έχεις ότι συμμετέχεις στο αστικό περιβάλλον πολύ καλύτερα και συμπράττεις με τον άλλον μετακινούμενο. Άρα, εκτός από αυτό, φυσικά είναι και προσιτή μετακίνηση. Βλέπουμε εδώ ότι ως εργαλείο κοινωνικής ένταξης μπορούμε να πούμε ότι είναι προσιτή μετακίνηση για άτομα με χαμηλό εισόδημα. Έχουμε πολλούς χρήστες μας και μέλη του συλλόγου μας, οι οποίοι αδυνατούν πραγματικά να έχουν στην κατοχή τους ένα αυτοκίνητο και χρησιμοποιούν το ποδήλατο ως ένα μέσο για να πάνε στη δουλειά τους. Είναι καθημερινό εργαλείο, δηλαδή μετακίνησής τους. Έπειτα, έχουμε άλλες κοινωνικές ομάδες που χρησιμοποιούν το ποδήλατο, όπως φοιτητές, για παράδειγμα. Φοιτητές, ειδικά στη Θεσσαλονίκη, σε μια τόσο εύκολη πόλη και που το πανεπιστήμιο είναι στο κέντρο, δεν χρειάζεται να μετακινηθεί ούτε καν με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ένα ποδήλατο του λύνει κατευθείαν στο πρόβλημα και φτάνει στο πανεπιστήμιο πολύ σύντομα. Ασφαλώς την ενίσχυση της κινητικότητας, όπως είπαμε, για τους κοινωνικά ευάλωτους χρήστες. Βέβαια, όλα αυτά έχουν προβλήματα. Υπάρχουν θέματα στη Θεσσαλονίκη, διότι δεν έχουμε υποδομές. Αυτό το γνωρίζουμε όλοι. Χρειάζεται ένα ποδηλατικό δίκτυο και ασφαλείς υποδομές για όλους. Έτσι. Να προχωρήσουμε λίγο και στο επόμενο. Το επόμενο είναι κάτι που σχεδιάζουμε και συζητάμε κιόλας και ως δράση να το κάνουμε σε συνεργασία με το Υπουργείο. Το συζητούσαμε τώρα για αυτήν την άνοιξη. Τελικά μας άλλαξε ο Υπουργός και δεν έχουμε χάσει τον διάβλο επικοινωνίας. Πρέπει να ξαναεπανέλθουμε από την αρχή. Θέλουμε να κάνουμε μία ημερίδα για την γυναίκα. Η γυναίκα, από τη φύση της ως πολύπλευρη προσωπικότητα στην αστική κινητικότητα, έχει διάφορους ρόλους και αυτούς θέλουμε να τους αναδείξουμε. Η γυναίκα βγαίνει στην αγορά, βγαίνει να ψωνίσει, βγαίνει να περπατήσει, είτε ως νοικοκυρά, είτε ως φοιτήτρια, είτε ακόμα ως επιχειρηματίας. Κινείται από το ένα ραντεβού του στο άλλο μέσα στον αστικό χώρο. Με το ποδήλατο, λοιπόν, θα μπορούσε να έχει μια πιο μεγάλη αυτονομία και μια καλύτερη ευελιξία στο αστικό οδικό δίκτυο.
και φυσικά συμβάλλει έτσι με τη μετακίνησή της στην βιώσιμη κινητικότητα. Για να γίνουν όμως, επαναλαμβάνω όλα αυτά, πάντα κατακλείδα είναι να μιλάμε για μια πόλη που προσφέρει ασφαλείς υποδομές, έτσι ώστε να γίνεται και πιο συμπεριληπτική. Και το επόμενο, αυτό που ανέφερα ξανά και εξ αρχής, είναι ότι η ποδηλατική μετακίνηση λοιπόν δεν είναι μόνο θέμα περιβάλλοντος. Είναι ένα ζήτημα ισότητας, το οποίο δίνει φωνή σε άτομα που συχνά αποκλείονται από τη δημόσια σφαίρα. Ενισχύει λοιπόν τη δυνατότητα συμμετοχής τους σε κοινωνική και επαγγελματική ζωή και μετατρέπει το δημόσιο χώρο σε ένα αστικά προσβάσιμο και φιλόξενο για όλους περιβάλλον. Έχουμε τύχει ποδηλατοβόλτες που μαζευτήκαμε αρκετά άτομα και το ποδήλατο του ενός, για παράδειγμα, μπορεί να κόστιζε ένα χ ποσό και το ποδήλατο κάποιου άλλου να κόστιζε 10 χ. Αλλά παρόλα αυτά ήμασταν εκεί, στην ίδια βόλτα. Άρα νομίζω ότι το ποδήλατο είναι ένα μέσο που πραγματικά αναδεικνύει την ισότητα και τη συμπερίληψη όλων. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι θα μπορούσαμε να το δούμε και στην δική σας περίπτωση, να το αναπτύξουμε σε κάποια άλλη πιο εξειδικευμένη ίσως ημερίδα, με συγκεκριμένα γκρουπ μετακινούμενων ή πολιτών. Οπότε, σε επόμενη συνεργασία, αν θα θέλατε, μπορούμε να επεκτείνουμε τη συζήτηση περισσότερο. Δεν ξέρω αν έχετε να ρωτήσετε κάτι. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω είναι πολύ σημαντικό όλες αυτές οι διαστάσεις της συμπερίληψης, της κοινωνικότητας και το θέμα της ισότητας. Επειδή η κυρία Πενταλωτή πρέπει να φύγει και ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρήκατε έστω και λίγο χρόνο να είστε μαζί μας. Αν υπάρχουν μια-δυο ερωτήσεις να τις κάνουμε τώρα και να συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα. Αν έχει κάποιος μια ερώτηση. Ναι. Όλοι μπορείτε να μας βρείτε, υπάρχει ο Ποδηλατικός Αθλητικός Σύλλογος και στο Facebook και στο Instagram και υπάρχει και ο σύλλογος μας στο site. Φυσικά στοιχεία, τηλέφωνα μπορεί να σας δώσουμε αργότερα αν κάποιος θέλει να επικοινωνήσει μαζί μας. Ωραία. Κύριε Πεταλωτή, αν δεν υπάρχει κάποια ερώτηση, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραία. Είμαστε στην διάθεσή σας και πιστεύουμε να έχουμε και περισσότερες δράσεις να κάνουμε μαζί. Σας ευχαριστούμε πολύ, να σας αποδεσμεύσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Να είστε καλά. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Ωραία. Περνάμε τώρα όπως σας είπα, το έργο είχε ένα μεγάλο ερευνητικό κομμάτι, το οποίο κράτησε και πάρα πολύ χρόνο και είχε αρκετή έρευνα μέσα. Για κάποιο κομμάτι αυτής της έρευνας θα μας μιλήσει η καθηγήτρια Άννα Βίβας. Όπως είπα, είναι καθηγήτρια ψυχολογίας στο City College, στο μητρικό μας πανεπιστήμιο. Άννα, ο λόγος σε σένα. Αν θες Ευχαριστώ πολύ, Νίκο. Να κάνεις share screen ή να το κάνω εγώ όπως θες. Ναι. Γεια σας σε όλους. Θα κάνω εγώ share screen ένα λεπτάκι. Το βλέπετε? Ναι, πολύ καλά. Ωραία. Όπως είπες ο κύριος Σαχαρής, εγώ είμαι υπεύθυνη για την ερευνητική ομάδα εδώ στο ΣΕΡΚ. Κάποια άλλα μέλη από την ομάδα είναι και σήμερα εδώ. Είναι Δ. Βασίλης Κατσιμπύρος, που ήταν και μέλος της ομάδας, Χρήστος Εστεριάδης, υποψήφιος διδακτορικός, που είναι επίσης μέλος στην ομάδα, και Βασιλική Μιλιάδη, επίσης αποφύτως από ψυχολογία. Οπότε ήμασταν μια ομάδα που ήμασταν υπεύθυνοι από αυτές τις γραμμές που είπε ο κύριος Σαχαρής, που ήταν μέσα στην έρευνα του acting από τις 8 που υπάρχουν, αλλά συμμετείχαμε και σε άλλες ερευνητικές ενότητες από τις 8 που έγιναν lead από άλλες ομάδες. Οπότε εγώ λίγο σήμερα θα μιλήσω για το πρόγραμμα. Γενικά
γιατί όπως είπαμε ήταν ένα μεγάλο project, ένα μεγάλο έργο που έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες. Προσπάθησα να κάνω κάποιες γενικές, να πω κάποια γενικά αποτελέσματα και μετά να σας παρουσιάσω και λίγο πιο συγκεκριμένα για την έρευνα που κάναμε εμείς σαν ομάδα στα τροφήματα. Και θα μιλήσω πιο πολύ για το δεύτερο κύκλο, γιατί είχαμε και δύο κύκλους έρευνας. Το πρώτο που έγινε κάποια χρόνια πριν και το δεύτερο που τελείωσε λίγες μήνες πριν. Οπότε θα εστιάσω σε αυτό το δεύτερο κύκλο έρευνας, που ήταν ένα κύκλο που χρησιμοποίησε πάρα πολλές διαφορετικές μεθοδολογίες και πειραματικές δραστηριότητες. Ας πούμε, ήταν και ποιοτική έρευνα, ποσοτική έρευνα, με παρεμβάσεις, άλλες δεν ήταν παρεμβάσεις, οπότε υπήρχε μια ποικιλία από μεθοδολογίες μέσα στις διαφορετικές μελέτες που έγινε στις 8 ερευνητικές γραμμές της Πράσινης Συμφωνίας, του Green Deal. Κάποιος ήταν, ένα από αυτές είναι με την ενέργεια, βιώσιμη ενέργεια, με τις φυσικές καταστροφές και η διαχείριση, βιοποικιλότητα και η χρήση της γης, τροφήματα, οπότε ήταν αρκετά μεγάλο στόχο να καλύπτουμε διαφορετικές γραμμές της Πράσινης Συμφωνίας. Και κυρίως στόχο ήταν η διερεύνηση της σχέσης μεταξύ της αλλαγής συμπεριφοράς, και ουσιαστικά αυτό προσπαθάνε να κάνει την Πράσινη Συμφωνία, να αλλάξει τη συμπεριφορά ή σε ατομικό επίπεδο ή συλλογικά στην κοινωνία. Και όπως είπε ο κύριος Σαχαρής πριν λίγο, μεταξύ επίσης των ευαλωτότητα και ανισότητα που υπάρχει στην κοινωνία, που το βλέπουμε στο acting από ένα πολυδιάστατη προσεγγίση, κοιτώντας το φύλο και άλλες ευαλωτότητα, παράγοντες, ναι, και κοιτώντας πώς αυτά μπορούν να λειτουργούν σαν εμπόδια ή σαν παράγοντες διευκόλυνσης της αλλαγής συμπεριφοράς. Αυτές οι ομάδες που ήταν 8 διαφορετικές ομάδες ήταν διαστημονικές, διεπιστημονικές, κόλλησα με αυτή τη μεγάλη λέξη. Οπότε υπήρχαν ερευνητές από διαφορετικά πεδία, όπως ψυχολογία, κοινωνικές επιστήμες, και η συλλογή δεδομένων σε κάθε ομάδα που ήταν μια διαφορετική γραμμή της Πράσινης Συμφωνίας έκανε έρευνα τουλάχιστον σε 5 χώρες της Ευρώπης, διαφορετικές 5 χώρες της Ευρώπης. Τώρα, γενικά να πω και συλλογικά ποια ήταν τα αποτέλεσμα από την έρευνα που έγινε σε αυτές τις 8 γραμμές, και τώρα θα μιλήσω σε αρκετά γενικό επίπεδο, γιατί αυτά είναι τι ήταν κοινά σε όλα τα αποτελέσματα από τις διαφορετικές ομάδες. Αυτό που δείχνουν τα αποτέλεσματα από το δεύτερο κύκλο είναι ότι οι μεταβάσεις στη βιωσιμότητα, που είναι αυτό που προσπαθεί να κάνει την Πράσινη Συμφωνία, είναι πιο αποτελεσματικές όταν οι τοπικές και κοινοτικές προσεγγίσεις, που είναι αυτά που θα δούμε κυρίως, συνοδεύονται από πολιτικές χωρίς αποκλεισμούς και επίσης από ισχυρές υποστηριστικές υποδομές. Θα δούμε και συγκεκριμένα στο δικό μας μελέτη που ήταν με τα τροφήματα, τα χρήματα και την πρόσπαση από ευάλωτες ομάδες συνεχίσει να είναι το κυρίω εμπόδιο κάποιος να μπορεί να διατηρεί μια βιώσιμη διατροφή. Οπότε λίγο θα το βλέπουμε και αυτά και στο δικό μας συγκεκριμένο έρευνα που θα παρουσιάσω λίγο. Τα grassroot πρωτοβουλίες, και όταν μιλάμε για τα grassroot, γιατί όπως είπε ο κύριος Σαχαρής, το acting προσπαθούσε να εστιάσει αρκετά σε πρωτοβουλίες που οργανώνονται από
τους πολίτες, αυτό που λέγεται στα αγγλικά το bottom-up initiatives, δηλαδή είναι πρωτοβουλίες από πολίτες, πολλές φορές από κοινωνικές ομάδες, που είναι ευάλωτες ομάδες και είναι αυτοί που επηρεάζονται πιο πολύ από αυτά τα προβλήματα. Και αυτές οι πρωτοβουλίες που είναι από τους πολίτες, από την κοινωνία, συνήθως προσπαθούν να λύσουν τοπικά προβλήματα. Δηλαδή βιώσιμο τρόφιμα για ομάδες που είναι στην κοινότητα και επηρεάζονται πιο πολύ από τις κλιματικές αλλαγές, η ενέργεια και άλλες από τις γραμμές του Πράσινη Συμφωνία. Οπότε αυτό που είδαμε με όλες τις ομάδες από τις 8 γραμμές ήταν ένα κοινό αποτέλεσμα, ήταν ότι αυτές οι πρωτοβουλίες όντως οδηγούν στην αλλαγή, αλλά επίσης συχνά αντιμετωπίσουν αρκετά προβλήματα, οικονομικά προβλήματα. Το ακούσαμε και πριν από την κυρία Πεταλωτή, που δεν έχουν και δικά τους γραφεία και υποδομές, και μερικές φορές είναι και με τις πολιτικές που δεν τις υποστηρίζουν και έχουν και δομικά εμπόδια να μπορούν να επεκτείνονται και να έχουν ένα μεγάλο αντίτυπο στην κοινωνία. Το είδαμε και εμείς με την έρευνα που κάναμε στα βιώσιμα τροφήματα, και θα μιλήσω και μετά λίγο πιο συγκεκριμένα για αυτά, ότι ενώ υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες πρωτοβουλίες και στην Ελλάδα, συγκεκριμένα και στη Θεσσαλονίκη, γιατί εμείς δουλέψαμε και αρκετά κοντά με τέτοιες πρωτοβουλίες εδώ στη Θεσσαλονίκη, ενώ κάνουν απίστευτη δουλειά και είναι και πολύ σημαντική δουλειά, όπως είδαμε εμείς και είπε και την κυρία Πεταλωτή, συχνά έχουν θέματα και έχουν προβλήματα γιατί δεν μπορούν να υποστηρίζουν τις δράσεις που θέλουν να κάνουν. Επίσης, μια από τα αποτελέσματα που ήταν κοινά σε όλες τις γραμμές είναι ότι τα κοινωνικά δίκτυα και η συλλογική επιρροή έχει πολύ χρήσιμο ρόλο στην προώθηση της αλλαγής της συμπεριφοράς, γιατί όπως είπε και η κυρία Πεταλωτή, δίνουν αυτή την αίσθηση της κοινότητας, παρέχονται μια κοινότητα να υποστηρίσουν ειδικά αυτές τις ευάλωτες ομάδες, και διαμορφώνουν κανόνες και προσφέρουν και πόρους που μπορούν να είναι γνώση, πληροφορία και άλλος είδος υποστήριξη. Αλλά επίσης είδαμε, ενώ αυτά ήταν αρκετά θετικά αποτελέσματα, ότι χωρίς την αντιμετώπιση των συστημικών ανισοτήτων και να βλέπουμε τις προσκλήσεις που έχουν τις ομάδες που είναι περιθωριοποιημένες ομάδες στην κοινωνία, οι πολιτικές που υπάρχουν για τη βιωσιμότητα μάλλον οδηγούν στην ενίσχυση τις ανισότητες που ήδη υπάρχουν στην κοινωνία. Οπότε αυτό ήταν ένα κυρίως στόχο του acting, να εστιάσετε στην ανισότητα, και είδαμε σε πολλά από αυτά αποτελέσματα ότι συνεχίσουν να υπάρχουν και συνεχίσουν να αλλάσουν οι πολιτικές, γιατί οι πολιτικές συνήθως αποκλείουν και αυτές τις ομάδες να παίρνουν τις αποφάσεις και να σχηματίσουν αυτές τις πολιτικές. Οπότε αυτό είναι σημαντικό και δεν είναι αρκετή να υπάρχει αλλαγή σε ατομικό επίπεδο. Χρειαζόμαστε και ένα πιο συνολική προσέγγιση στην αλλαγή για τη βιωσιμότητα. Αυτά ήταν λίγο οι συλλογικές τα αποτελέσματα που είδαμε που ήταν κοινά ανάμεσα αυτές τις γραμμές. Τώρα θα μιλήσω και λίγο παραπάνω, όχι πάρα πολύ, γιατί είπαμε 10 λεπτάκια, για το παράδειγμα το δικό μας το έρευνα που κάναμε, που ήταν στη βιώσιμη κατανάλωση τρόφιμων. Οπότε εμείς αυτή την έρευνα και ήθελαμε να κοιτάξουμε και να ερευνήσουμε οι δυνατότητες που έχουν αυτές τις πρωτοβουλίες που είναι από τις πολίτες, που είπαμε ότι στα αγγλικά λέγεται bottom-up initiatives, οπότε θα αναφέρω σε αυτούς σαν buoys από εδώ και πέρα. Και το είδαμε σε 5 ευρωπαϊκές χώρες, το Βέλγιο, Γερμανία, Ελλάδα, Ρουμανία και Τουρκία.
και θέλαμε να δούμε το ρόλο που παίζουν αυτές οι πρωτοβουλίες που υπάρχουν και γίνονται ήδη εδώ και καιρό, να παραγάγουν αλλαγή συμπεριφοράς σε ατομικό επίπεδο, το είδαμε κυρίως, προς το πιο περιβαλλοντικά βιώσιμα, εννοούμε, διατροφές και κατανάλωση τροφίμων. Συγκεκριμένα σε αυτή τη ερευνητική γραμμή, επιλέξαμε αυτά τα BUIS, οι πρωτοβουλίες από πολίτες, που σχετιζόταν με την περιβαλλοντική βιωσιμότητα, τρόφιμα, και στόχευε ευάλωτες ομάδες στην κοινωνία, όπως να δούμε ποια θα ήταν η αντίτυπο όχι μόνο στην αλλαγή συμπεριφορά γενικά, αλλά σε αυτές τις ομάδες συγκεκριμένα. Και μέσα με αυτή την έρευνα, ένα πολύ σημαντικό στόχο, που είναι στόχο και το acting γενικά, είναι να βοηθάμε να γίνουν αυτές τις προσπάθειες ορατές και αλλαγές που αυτές οι βουοί που ήδη υπάρχουν και γίνονται στην κοινωνία μας μπορούν να φέρνουν στη βιωσιμότητα. Και που συχνά, όπως είπα πριν, αυτές οι πρωτοβουλίες διοργανώνονται από τις ίδιες ομάδες που είναι ευάλωτες ή και πολλές είδαμε επίσης από νέοι άνθρωποι. Τώρα, συγκεκριμένα, τι είναι αυτό που διερευνήσαμε εμείς, που μελετήσαμε εμείς αυτό τη γραμμή, ερευνητική γραμμή, ήθελα να δούμε πώς οι αξίες που σχετίζονται με το τρόφιμα, αν κάτι, ας πούμε, ένα φαγητό είναι υγιεινό, αν ένα φαγητό σέβεται το περιβάλλον, αν ένα φαγητό είναι ευχάριστο, οπότε είναι διαφορετικές αξίες που έχουν σχηματίσετε οι άνθρωποι για να διαλέγουν το φαγητό. Για ποιο λόγο οι άνθρωποι διαλέγουν φαγητό? Για από πολλούς διαφορετικούς λόγους. Μπορεί να είναι τους αρέσει, μπορεί να είναι γιατί νομίζουν ότι είναι, προστατεύει το περιβάλλον, μπορεί να είναι γιατί είναι ευθυνό και πρακτικό, εύκολο κάποιος να το μαγειρεύει. Οπότε θέλαμε να δούμε αυτές τις αξίες που έχουν δει και στη ψυχολογία, στην έρευνα ψυχολογία εδώ και πολλά χρόνια. Ξέρουμε ότι οι αξίες και τα πιστεύοντα που έχουν οι άνθρωποι είναι πολύ σημαντικοί παράγοντες για τη συμπεριφορά και συγκεκριμένα για τη κατανάλωση τροφιμών. Και θέλαμε να δούμε και πώς οι πρωτοβουλίες επηρεάσουν όχι μόνο οι αξίες, αλλά την συχνότητα κατανάλωσης τροφίματα που είναι βιώσιμα. Οπότε πολύ κοιτάξαμε και μετρήσαμε τροφίματα που είναι βάση στα φυτά, τροφίματα που παραγάγονται έχω κολλήσει, τοπικά και είναι και seasonal, είναι εποχιακά. Και ουσιαστικά εστιάσαμε σε συγκεκριμένες αξίες που ήδη στη βιβλιογραφία έχουν δει ότι μπορούν να διευκολύνουν τη βιώσιμη κατανάλωση, και αυτές οι αξίες που σχετίζονται με την υγεία, του προστασία του περιβάλλον, το δίκαιο εμπόριο, τη τοπική παραγωγή, όπως είπα, και τη κοινωνική δικαιοσύνη. Συγκεκριμένα αυτό που κάναμε σε αυτή τη ερευνητική γραμμή είναι ότι μετρήσαμε αυτές τις αξίες που σχετίζονται με τα τροφίματα και την συχνότητα κατανάλωση, αλλά και άλλες συμπεριφορές, όπως από πού σωνίζουν και τα τροφίματα, από σούπερ μάρκετ, από λαϊκές, σε 143 συμμετέχοντες, που αυτά τα άτομα συμμετείχαν συγκεκριμένα σε δραστηριότητες που είχαν οργανωθεί από αυτά τα bottom-up initiatives, από αυτά τα grassroots initiatives, που είχαν επιλεχθεί, όπως είπα, βάσει κάποια κριτήρια, και μετά το ξαναμετρήσαμε τα ίδια αξίες και συμπεριφορές μετά από 3 μήνες, να δούμε πώς επηρέασε αυτή τη συμμετοχή σε αυτές τις δραστηριότητες από την πρωτοβουλία των πολίτων στη συμπεριφορά και στην αλλαγή των αξίων των συμμετοχών. Να σας πω λιγάκι ότι έτσι καταφέραμε να έχουμε και ένα δείγμα από ανθρώπους που συμμετείχαν σε αυτή τη μελέτη στις 5 χώρες
που ήταν στο πλειοψηφία γυναίκες, και αυτό είναι μέσα στο στόχο το acting, γιατί θέλαμε να δούμε αυτή την ευαλωτότητα από την οπτική γωνία των γυναικείων, το φύλο και μαζί με άλλες ευαλωτότητες. Και επίσης η πλειοψηφία των συμμετοχόντων αυτοπροσδιορίστηκαν ως μέλη μια ομάδας που περιθωριοποιείται ή υφίσταται διακρίσεις στη χώρα που ζουν. Και τα έχω λίγο στα αγγλικά, αλλά όπως είτε εκεί έχουμε και όλα τα χρώματα από όλο της ευαλωτότητας της κοινότητας, οπότε το μπλε είναι το φύλο, το κόκκινο είναι αυτοί που είπαν ότι είναι περιοθεπείται ή έχει διακρίσεις στη χώρα του βάσει πολλές παράγοντες. Μπορεί να είναι και η ηλικία και το φύλο και τη σεξουαλική προτίμηση, μπορεί να είναι και πιστεύοντα, οπότε αυτό ήταν το μεγαλύτερο κομμάτι του το δείγμα. Το κίτρινο, συγγνώμη, αυτό το πιο light, ανοιχτό μπλε είναι και σεξουαλική προτιμότητα και είχε και το ηλικία, ethnicity, το εθνικότητα και πολλά άλλα διαφορετικές ευαλωτότητες. Τώρα, για να πω λίγο στα αποτελέσματα, θα πω κάποια από τα βασικά αποτελέσματα από αυτές τις μέτρες που είναι, όπως είπα, σε 5 χώρες. Εμείς είδαμε ότι όντως αυτά τα πρωτοβουλίες, τα bottom-up initiatives, έχουν το δυνατό να δημιουργούν αλλαγές και στη συμπεριφορά και στις αξίες προς τα πιο βιώσιμη διατροφή. Συγκεκριμένα αυτό που είδαμε αλλαγές μετά από την συμμετοχή σε αυτές τις δραστηριότητες στις αξίες που σχετίζονται με τη βιώσιμη κατανάλωση, συγκεκριμένα στην υγεία, στη φιλικότητα προς το περιβάλλον, στη κοινωνική ευημερία και στη καλή μεταχείριση των ζώων. Αυτό ήταν αρκετά σημαντικό αλλαγή. Και επίσης είδαμε ότι μετά από την συμμετοχή σε αυτές τις δραστηριότητες υπήρχε ψηλότερη κατανάλωση σε περιβαλλοντικά βιώσιμο τρόφιμο, ειδικά εποχιακά και φυτικών τρόφιμο. Είδαμε επίσης ότι κάποια από τα παράγοντα που μπορούν να εξηγούν αυτήν την αλλαγή, που ήταν σε ατομικό επίπεδο, ήταν βασικά 2 παράγοντες που είδαμε από τη ποιοτική έρευνα που κάναμε. Ήταν, όπως έχουμε πει, ότι οι πρωτοβουλίες φέρνουν τους ανθρώπους κοντά και έτσι καλλιεργούν μια αίσθηση που ανήκουν σε μια κοινότητα, που το είπε η κυρία Πεταλωτή πριν, και δίνουν η δυνατότητα στα άτομα να αλλάσουν την κατανάλωση τροφίμων που δεν είναι περιβαλλοντικά βιώσιμη. Σε έναν τρόπο που είναι και αλλάσουν και γενικά το τρόπο ζωής που έχουν. Αυτό είναι το ένα, που είναι αυτό που δημιουργούν υποστηριστική κοινότητα για τους ανθρώπους, και το δεύτερο είναι ότι παραέχουν και πρακτικές πληροφορίες, γνώσεις και δεξιότητες για βελτίωση της διατροφικής παιδείας, τις οποίες παίζουν επίσης μεγάλο ρόλο για την αλλαγή συμπεριφορά. Όπως είπαμε και στην αρχή, που αυτό ήταν κοινό και σε όλες τις ερευνητικές γραμμές, επίσης είδαμε ότι η έλλειψη χρημάτων, χρόνου και δομικής πρόσβασης παραμένουν σημαντικές προσκλήσεις για να υιοθετήσουν ειδικά αυτές τις ευάλωτες ομάδες περιβαλλοντικά βιώσιμα διατροφή. Οπότε το πόσο κόστισαν αυτά τα τροφή, τα βιώσιμα τροφή, ήταν ένα κυρίως παράγοντα, ειδικά σε αυτούς που ήταν ευάλωτοι βάσει την οικονομία. Και ότι η αντίτυπη και η μακροσωία αυτά τις πρωτοβουλίες που είναι από τους πολίτες εξαρτώνται από την επιτυχία τους στη συμμετοχή των κοινότητων και την εξασφάλιση συνεχώς υποστήριξης από τοπικούς θεσμούς. Δηλαδή ήταν πάρα πολύ ωραία, νομίζω και αυτό το είδαμε όλοι και οι διαφορετικές ομάδες από τις 5 χώρες, ότι είδαμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές πρωτοβουλίες που είναι πολύ ενδιαφέρον και προσπαθούν να κάνουν και μια αλλαγή στην κοινότητα, αλλά σωρίζονται, για να τα πούμε απλά,
Γιατί δεν έχουν πόρους. Μερικές φορές αυτά που είδαμε εμείς είναι μικροί ομάδες. Μιλάμε, μπορεί να είναι 3, 4, 5 άτομα που ουσιαστικά οργανώνουν αυτή την ομάδα. Οπότε αυτά τα άτομα έχουν και τη δική τους ζωή, έχουν οικογένειες, δεν έχουν χώρο, οπότε εξαρτούνται πάρα πολύ από την εθελοντική συμμετοχή της κοινότητας. Και δεν έχουν τους πόρους να μπορούν να κάνουν πολλές δραστηριότητες. Οπότε, ένα από τα πολιτικές αλλαγές που εμείς έχουμε πει είναι να παίρνουν υποστήριξη για να μπορούν να συνεχίσουν να έχουν αυτή την αντίτυπο στη κοινωνία. Και αυτά ουσιαστικά ήθελα να πω. Ευχαριστώ πολύ. Αν έχετε καμία ερώτηση. Εμείς ευχαριστούμε πολύ, Άννα, και να σε ευχαριστήσουμε για την εξαιρετική παρουσίαση στα ελληνικά. Μακάρι να μιλούσα κι εγώ μια ξένη γλώσσα τόσο καλά όσο μιλάς εσύ τα ελληνικά. Ευχαριστώ, Νίκο. Κόμισα μερικές φορές, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, κάποιες λέξεις πάντα θα ξεφεύγουν, αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Θα πάω λίγο στη δικιά μου την παρουσίαση και να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις μετά στο τέλος. Μισό λεπτάκι να κάνω λίγο και τη δικιά μου share. Νομίζω τώρα πρέπει να φαίνεται καλά, εντάξει. Ναι, μια χαρά φαίνεται. Ωραία, ευχαριστώ, Άννα. Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω λίγο για τις προτάσεις πολιτικής που έχουμε. Πολύ γρήγορα και όχι αρκετά αναλυτικά, γιατί είναι πάρα πολλές και πάρα πολύ αναλυτικές και μπορείτε να τις βρείτε στο site. Σας έχω βάλει στο chat και που μπορείτε να βρείτε τα policy recommendations, προτάσεις πολιτικής, αλλά και που μπορείτε να βρείτε περισσότερες λεπτομέρειες για τις πιλωτικές δράσεις. Το κύριο θέμα λοιπόν του acting είναι αλλαγή συμπεριφοράς και συμπερίληψη ευάλωτων πληθυσμών στην Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία. Νομίζω και η Άννα τα ανέλησε αρκετά αυτά. Το acting, όπως είπαμε, είναι ένα ερευνητικό έργο που ερευνά τον αντίκτυπο των πολιτικών της Πράσινης Συμφωνίας σε ευάλωτες ομάδες και ο στόχος μας είναι η πρόληψη των ανισοτήτων και ανάπτυξη καινοτομιών για τη διαμόρφωση συμπεριφορών σε ατομικό και σε συλλογικό επίπεδο. Το θέμα μας λοιπόν και το ερώτημα είναι πώς προωθούμε την αλλαγή συμπεριφοράς και τη συμπερίληψη ευάλωτων πληθυσμών στην Ευρωπαϊκή Συμφωνία. Η απάντησή μας, που όπως σας είπα είναι αρκετά αναλυτική με πολλές προτάσεις, αλλά 3 είναι τα βασικά θέματα, οι βασικές θεματικές. Πρώτον, αξιοποίηση της τοπικής γνώσης και τοπική δράση, δράση σε τοπικό επίπεδο. Δεύτερον, επαναπροσδιορισμός του κοινού καλού και των κοινών, αυτό που οι Αγγλοσάξονες λένε commons, κοινόχρηστοι χώροι, κοινές πρωτοβουλίες, αξιοποίηση όλων αυτών. Και τρίτον, συνεργασία σε τοπικό επίπεδο μεταξύ της κοινωνίας των πολιτών, της αυτοδιοίκησης και των επιχειρήσεων. Τοπικές συνεργασίες μεταξύ αυτών των 3 μερών, ας το πούμε έτσι. Έχουμε λοιπόν μια σειρά από προτάσεις, οι οποίες επικεντρώνονται στις οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών, στις επιχειρήσεις και στην τοπική αυτοδιοίκηση. Μπορείτε να τις βρείτε σε αυτό το link που φαίνεται εδώ, αλλά και που το έχω βάλει και στο chat. Και θα προσπαθήσω να κάνω μια μικρή σύνοψη. Καταρχήν, για τις οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να δούμε εδώ πέρα και να πούμε είναι ότι οι οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών έχουν γνώσεις, έχουν τεχνογνωσία, ασχολούνται σε επίπεδο τοπικής κοινωνίας με θέματα κλιματικής αλλαγής, κοινωνικής δικαιοσύνης, βιώσιμης ανάπτυξης και γι' αυτό θα πρέπει αυτό να αντικατοπτρίζεται και στις ίδιες τις οργανώσεις. Δηλαδή να έχουν μια ατζέντα για τη συμπερίληψη, να κάνουν επανασχεδιασμό της ηγεσίας και των δομών τους με γνώμονα τη συμπερίληψη και την ποικιλομορφία, να κάνουν δίκτυα αλληλεγγύης τα οποία το υπόβαθρό τους να έχει τη συμπερίληψη, συνεργασία με τις τοπικές κοινωνίες και μέσω της κοινωνίας των πολιτών να μπορεί να γίνεται η αξιοποίηση της τοπικής γνώσης και δράσης. Από την άλλη μεριά αυτό που προτείνουμε είναι οι ίδιες οι οργανώσεις κοινωνίας των πολιτών να συνηγορήσουν για την νομική αναγνώριση των κοινών, των commons όπως λέμε, δημιουργία πράσινων κοινών χώρων με πρωτοβουλίες από την κοινωνία των πολιτών. Υπάρχουν τις πρωτοβουλίες και στην πόλη μας για να δημιουργηθούν κοινοί πράσινοι χώροι και στήριξη δημιουργίας ενεργειακών κοινοτήτων στους πολίτες και με τη συμμετοχή των ευάλωτων πληθυσμών. Περνάω τώρα γρήγορα σε ένα μικρό παράδειγμα
είναι συμπεριληπτικές πολιτικές στην αλυσίδα διατροφής. Για τη διατροφή μίλησε πάρα πολύ και η Άννα. Η έρευνα μας δείχνει ότι υπάρχει πολύ μεγάλη σχέση μεταξύ φύλου και βιωσιμότητας στα τρόφιμα. Με πολύ απλά λόγια, οι γυναίκες ξέρουν, και κυρίως οι γυναίκες αγρότησες, πολύ καλύτερα τι είναι βιώσιμο, τι έχει μικρότερη επίπτωση στο περιβάλλον, τι είναι το πιο φυσικό κατά κάποιο τρόπο τρόφιμο. Είναι πολύ σημαντικό να χρησιμοποιούμε αυτή τη γνώση για να συνδημιουργήσουμε προτάσεις πολιτικής. Είναι πολύ σημαντικό να βγούμε προς τα έξω και να ευαισθητοποιήσουμε το κοινό σχετικά με τη σημασία της τοπικής κατανάλωσης, της εποχιακής κατανάλωσης τροφίμων. Αυτή και η τοπική και η εποχιακή κατανάλωση, όπως πολύ καλά μπορεί να καταλάβει κάποιος, μειώνει πάρα πολύ το περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Η υποστήριξη των μικρών αγροτών για να μπορέσουν να παράγουν βιώσιμα και εποχιακά προϊόντα και να τα προωθούν στην αγορά, και η υιοθέτηση τοπικής γνώσης και σοφίας των μικρών αγροτών. Τώρα, όσον αφορά τις προτάσεις για τις επιχειρήσεις, θεωρούμε ότι και οι επιχειρήσεις έχουν ένα πάρα πολύ μεγάλο ρόλο να παίξουν στην υποστήριξη του Green Deal και στο να το κάνουν πιο συμπεριληπτικό. Και οι προτάσεις μας έχουν δύο, ας το πούμε έτσι, στόχους. Ο ένας στόχος είναι το εσωτερικό των επιχειρήσεων, οι εργαζόμενοι και οι αλυσίδες, πελάτες, προμηθευτές κλπ. Και ο άλλος στόχος είναι αυτό που λέμε εταιρική κοινωνική ευθύνη. Όσον αφορά το εσωτερικό των επιχειρήσεων και το εργατικό δυναμικό, προτείνουμε να υπάρχουν εκπαιδευτικά προγράμματα μέσα στις επιχειρήσεις για την κλιματική αλλαγή, εκπαίδευση πάνω σε θέματα υγείας, πράσινης κινητικότητας, εξοικονόμησης ενέργειας, έτσι ώστε να μάθουν οι εργαζόμενοι πώς μπορούν να συμβάλλουν σε όλα αυτά. Και έχουμε δει ότι όταν γίνονται αυτά, οι εργαζόμενοι τα αγκαλιάζουν. Και επίσης ενθάρρυνση καινοτομίας στις επιχειρήσεις με επιβράβευση ιδεών για εξοικονόμηση ενέργειας, ανακύκλωση, πράσινα μέσα μεταφοράς κλπ. Στο δεύτερο επίπεδο, που είναι το επίπεδο της εταιρικής πολιτικής ευθύνης, υπάρχουν φυσικά σε όλες τις επιχειρήσεις υπάρχει εταιρική ευθύνη, η πολιτική εταιρικής ευθύνης, αλλά εδώ αυτό που λέμε είναι ότι πρέπει να υπάρξει μια συστηματική, ας το πούμε έτσι, στόχευση σε επενδύσεις, τοπική βιοποικιλότητα και προστασία του οικοσυστήματος, υποστήριξη τοπικών κοινοτήτων που προωθούν τη βιωσιμότητα, δημιουργία σχεδίων μοιράσματος οδήγησης, carpooling, πιθανώς και με κοντινές επιχειρήσεις σε μια επιχείρηση, έτσι ώστε όλοι μαζί να μπορούν να κάνουν κάποια σχέδια για carpooling, το οποίο μπορεί να μας σώσει πάρα πολλά σε επίπεδο περιβαλλοντικού αποτυπώματος. Προώθηση της ποδηλασίας και χρήση δημόσιας συγκοινωνίας, σε σχέση με αυτά που μας είπε και η κυρία Πεταλωτή. Ενθάρρυνση εξοικονόμησης ενέργειας κατά τις περιόδους θέρμανσης και ψήξης. Ανακύκλωση σε κάθε επίπεδο δραστηριότητας εντός της εταιρείας. Τέλος, και πολύ σύντομα, συνεργασίες κοινωνίας των πολιτών και τοπικής αυτοδιοίκησης. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ κρίσιμο ζήτημα, γιατί έχουμε τα εξής δύο πολύ μεγάλα προβλήματα. Το ένα είναι όλες οι τοπικές αυτοδιοικήσεις έχουν περιορισμένους πόρους, άλλες λιγότερο, άλλες περισσότερο. Πάντα οι πόροι, αλλά και οι γνώσεις και η τεχνογνωσία και το επίπεδο γνώσεων δεν φτάνουν και δεν επαρκούν για την τοπική αυτοδιοίκηση. Από την άλλη, έχουμε ένα πλούτο οργανώσεων και συνεργασιών της κοινωνίας των πολιτών με γνώση, αλλά και αυτή με έλλειψη πόρων, και υπάρχει και μια δυσκολία πιθανώς επικοινωνίας λόγω δυσπιστίας, λόγω γραφειοκρατίας, διαφοράς προσέγγισης, διαφοράς χρόνων δράσης. Οι άνθρωποι της κοινωνίας των πολιτών είναι άνθρωποι της δράσης που θέλουν να κάνουν γρήγορα πράγματα. Η τοπική αυτοδιοίκηση έχει δημόσιες διαδικασίες, έχει πράγματα τα οποία μερικές φορές φαίνονται γραφειοκρατικά σε εμάς που τα βλέπουμε απ' έξω. Πιστεύουμε ότι αυτό πρέπει να αντιμετωπιστεί με ένα στρατηγικό χαρακτήρα συνεργασίας και ένα συστηματικό χαρακτήρα συνεργασίας. Στρατηγικό εννοώ, αυτό που εννοούμε είναι η τοπική αυτοδιοίκηση να είναι σε ένα συνεχή διάλογο με τις οργανώσεις κοινωνίας των πολιτών, έτσι ώστε να έχουν μια κοινή στρατηγική για την αντιμετώπιση των διαφόρων ζητημάτων, ένα εκ των οποίων φυσικά είναι και η κλιματική αλλαγή. Και το άλλο να είναι συστηματικό, δηλαδή όχι κάθε φορά που αντιμετωπίζουμε μια κρίση, κάθε φορά που έχουμε ένα πρόβλημα, και αυτό γίνεται βέβαια, να συνεργάζονται η τοπική αυτοδιοίκηση με οργανώσεις κοινωνίας πολιτών για να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα. Να είναι πιο συστηματική η προσέγγιση, έτσι ώστε να ξέρουμε πώς, με τι τρόπους, με τι resources, με τι γνώσεις θα αντιμετωπίσουμε πράγματα τα οποία συνεχώς προβάλλουν σαν προβλήματα μπροστά μας. Εργαλεία για όλα αυτά, όπως είπαμε, φυσικά πρέπει να είναι ένας ουσιαστικός διάλογος και συμμετοχή, να καταλάβουν οι δύο όψεις της συνεργασίας
τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί η καθεμία, έτσι ώστε να υπάρχει μια εμπέδωση εμπιστοσύνης, το να κτίσουμε εμπιστοσύνη το κυριότερο πράγμα σε όλη αυτή τη συνεργασία, να χρησιμοποιήσουμε ψηφιακά εργαλεία διαβούλευσης, αλλά όχι μόνο ψηφιακά, γιατί τα ψηφιακά μπορεί να αποκλείουν κάποιους οι οποίοι δεν έχουν πρόσβαση σε ψηφιακά εργαλεία ή δεν έχουν αυτό που λέμε την ψηφιακή εγγραμματοσύνη. Οι τοπικές αυτοδιοικήσεις να κάνουν μια προσπάθεια να έχουν διαθέσιμα τοπικά δεδομένα στο κοινό και στους οργανισμούς της κοινωνίας των πολιτών, έτσι ώστε αυτά τα δεδομένα να χρησιμοποιούνται για να παίρνουμε αποφάσεις και να κάνουμε δράσεις. Με αυτά τα δεδομένα να κάνουμε τον πολίτη με τη συνεργασία των οργανώσεων της κοινωνίας των πολιτών επιστήμονα ερευνητή, να συνεργαστεί ο πολίτης δηλαδή για να μας φέρνει περισσότερα δεδομένα από άποψη μόλυνσης, από άποψη προβλημάτων που υπάρχουν μέσα στην πόλη, έτσι ώστε να συγκεντρώνουμε δεδομένα και με συνεργασία με την ακαδημαϊκή κοινότητα να τα επεξεργαζόμαστε αυτά. Αυτή είναι η έννοια του citizen science που λέμε στα αγγλικά, ο πολίτης επιστήμονας ερευνητής. Υπάρχουν πάρα πολλά εργαλεία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, όπως συνελεύσεις πολιτών, εκδηλώσεις δημιουργίας, προσομοιώσεις διαβούλευσης, και κάθε φορά πρέπει να διαλέγουμε το κατάλληλο εργαλείο. Και τέλος, εμπλοκή των πολιτών στην παρακολούθηση, αξιολόγηση των δημοσίων αποφάσεων πολιτικών και υπηρεσιών. Τώρα, όλα αυτά, όπως σας είπα, δίνει ένα πλαίσιο των προτάσεων που έχουμε. Οι προτάσεις είναι πολύ πιο αναλυτικές. Μπορείτε να τις βρείτε στο site μας, μπορείτε να μας ρωτήσετε, να σας στείλουμε και περισσότερες λεπτομέρειες. Εγώ θα ήθελα να πω 3 πράγματα σαν συμπεράσματα και να κλείσω. Το βασικό μήνυμα του Acting είναι η πρόθεση στρατηγικών συνεργασιών για την επίτευξη των στόχων της Πράσινης Συμφωνίας, η σημασία της μακροπρόθεσμης συμμετοχής της κοινότητας και της συνεργασίας σε όλα τα επίπεδα και η σημασία του διαλόγου για τη συμπερίληψη ευάλωτων πληθυσμών σε όλα τα στάδια υλοποίησης πρωτοβουλειών, είτε αυτές οι πρωτοβουλίες προέρχονται από την κοινωνία των πολιτών, είτε από τις επιχειρήσεις, είτε από την τοπική αυτοδιοίκηση. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Θα κάνουμε και μια συζήτηση και κάποιες ερωτήσεις αν έχετε. Αναλυτικά οι προτάσεις μας είναι σε αυτό το link που δείχνω εδώ πέρα, αλλά που το έχω βάλει και στο chat. Να ευχαριστήσω και την κυρία Πεταλωτή και την Άννα τη Βίβας για τις ομιλίες και κάνω stop sharing για να δω αν υπάρχει κάποια ερώτηση, είτε αν θέλει κάποιος να πάρει το λόγο, είτε αν υπάρχει στο chat κάποια ερώτηση. Βλέπω τον κύριο Εμμανουηλίδη και τον κύριο Λιτσαρδάκη. Κύριε Εμμανουηλίδη. Ευχαριστώ πολύ. Εμμανουηλίδης Γιώργος από το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης. Πολύ ενδιαφέροντα όσα παρακολουθήσαμε. Με πολύ προφανείς αναλογίες, θα έλεγα εγώ, και για τις επιχειρήσεις. Και πέρα από αυτά που, δηλαδή, τα όσα είδαμε και για τους πολίτες, για την κοινωνία των πολιτών, κατά αναλογία έχουν άμεση εφαρμογή και στις επιχειρήσεις. Θα ήθελα να σημειώσω ότι για την πράσινη μετάβαση είναι πολύ σημαντικό και εκεί το υποστηρικτικό πλαίσιο. Έτσι, πολιτικές και υποστηρικτικό πλαίσιο και για τη συμμετοχή του προσωπικού και συνολικά για την εμπλοκή. Γιώργο, ένα λεπτό, ποιο πλαίσιο, επειδή υπάρχει λίγο φασαρία, αν μπορείς να επαναλάβεις λίγο το... Ναι, ακούγομαι τώρα καλύτερα. Καλύτερα, ναι, καλύτερα. Ναι, είναι πολύ σημαντικό το υποστηρικτικό πλαίσιο πολιτικών και μέσων χρηματοδοτικών για τις επιχειρήσεις. Όπως καταγράφηκε ανάλογα για τους πολίτες, το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Και να έχουμε και εδώ υπόψη μας ότι μπορεί οι προσπάθειες και οι διαδικασίες πράσινης μετάβασης και εδώ να εντείνουν ανισότητες. Έτσι, οπότε είναι πολύ σημαντικό και εδώ, κατά αναλογία, καταγράφεται νομίζω η σημασία και των πλαισίων των προγραμματικών και επιχειρησιακών, έτσι, μέσω του ΕΣΠΑ και άλλων, και μέσω αυτών η ύπαρξη συγκεκριμένων απτών μέσων που μπορούν να βοηθήσουν τις επιχειρήσεις, ειδικά τις μικρότερες, να συμμετάσχουν ισότιμα στην πράσινη μετάβαση και μέσω αυτής της διαδικασίας να αναπτυχθούν.
Αυτό ήθελα να πω. Πολύ, πολύ χρήσιμα, πολύ ενδιαφέροντα και πολύ σημαντικά. Θα περιμένουμε να τα δούμε και στην επόμενη προγραμματική περίοδο. Όλα αυτά, σε ό,τι μας αφορά πάλι με αναφορά στις επιχειρήσεις και ειδικά στις μικρομεσαίες. Ναι. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Μανουλίδη, ευχαριστώ Γιώργο. Νομίζω είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπες. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχουν τέτοιου είδους εργαλεία και στο μέλλον, και σήμερα υπάρχουν νομίζω κάποια, αλλά πρέπει να υπάρχουν και στο μέλλον ακόμα περισσότερα. Είναι σημαντικό, επειδή μιλάμε για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, να υπάρχει και συνεργασία μεταξύ τους. Πολλά από αυτά τα πράγματα που προτείνουμε, ίσως και μια μικρομεσαία επιχείρηση μπορεί να μην τα κάνει μόνη της, αλλά 10-20 μαζί να μπορούν να τα κάνουν πολύ πιο εύκολα. Και γι' αυτό νομίζω και ο ρόλος του επιμελητηρίου είναι πολύ σημαντικός. Ο Μιχάλης Λιτσαρδάκης ζήτησε το λόγο. Ναι, καταρχήν ευχαριστώ για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Μία απορία μου δημιουργήθηκε και μία παρατήρηση ήθελα να κάνω. Η απορία είναι η εξής: από την έρευνα που έγινε σε πολλές χώρες, πέρα από το βασικό παράγοντα που εμποδίζει την πρόσβαση και την χρήση, που είναι ο οικονομικός, φαντάζομαι, στους άλλους παράγοντες διαπιστώθηκαν διαφορές από χώρα σε χώρα, δηλαδή κάπου να είναι πιο πίσω η γνώση ή η διάθεση, κάπου να είναι πιο πίσω το κανονιστικό πλαίσιο κλπ. Ναι, υπάρχουν, αλλά ας μιλήσει η Άννα καλύτερα, ναι. Ναι, αυτή είναι πολύ σωστή ερώτηση, γιατί όπως είπαμε δεν μπορούμε να δούμε την αλλαγή μόνο σε ατομικό επίπεδο, αλλά συνολικό επίπεδο σημαίνει ότι η κοινωνία, το γεωγραφικό πλαίσιο, οπότε υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες που είναι πολύ διαφορετικοί ανάμεσα στις χώρες που ήταν, ας πούμε, στο δικό μας ερευνητική γραμμή. Είδαμε κάποιες αλλαγές, ας πούμε, εγώ μπορώ να μιλάω πιο συγκεκριμένα για τη δική μας μελέτη που τη ξέρω πιο καλά, οπότε είδαμε κάποιες διαφορές, ας πούμε, σε κάποιες αξίες ήταν πιο σημαντικές, υπήρχε μεγαλύτερη αλλαγή σε μία χώρα από την άλλη χώρα, αλλά σε συνολικό επίπεδο δεν υπήρχαν τεράστιες αλλαγές στην επιρροή που είχε, ας πούμε, αυτά τα πρωτοβουλίες στο να αλλάξει και τη συμπεριφορά και τις αξίες. Αλλά εμείς, ας πούμε, στο δικό μας γραμμή είδαμε ότι οι περισσότερες αλλαγές έγιναν στην Ελλάδα. Δηλαδή, σχετικά με τις άλλες χώρες, που ήταν, θα ξαναπώ, Γερμανία, ήταν Τουρκία, ήταν Ρουμανία και ήταν... Ελλάδα, ξεχνάω ένα, δεν θυμάμαι τώρα. Και εμείς το είδαμε και το εξηγήσαμε γιατί αυτές οι πρωτοβουλίες που είχαμε εμείς, που ήταν δύο δραστηριότητες που ήταν πάρα πολύ κοντά στην πολίτη και πολύ κοντά στις ευάλωτες ομάδες και λειτουργούσαν πάρα πολύ σαν πρωτοβουλίες που έφερναν κοντά τα άτομα της κοινότητας που ήταν σε ευάλωτη κατάσταση. Ενώ στις άλλες κάποιες είχαν πρωτοβουλίες που ήταν λίγο πιο μεγάλες ή δεν ήταν τόσο κοντά στη τοπική και τις ευάλωτες ομάδες. Οπότε υπήρχαν διαφορές, ενώ συνολικά τα αποτελέσματα ήταν περίπου τα ίδια, υπήρχαν διαφορές. Δεν το κοιτάξαμε τόσο εμβάθος, γιατί δυστυχώς είχαμε και ένα θέμα ότι ήταν πολύ δύσκολο, όπως είπαμε, να βρούμε αυτά τις πρωτοβουλίες που όντως μπορούσαν να κάνουν και δραστηριότητες και να είχαν και κόσμο να έρχεται. Οπότε το δείγμα δεν ήταν τόσο μεγάλο στο τέλος να μπορούμε να δούμε εμπάθος μεγάλες διαφορές ανάμεσα τις χώρες. Μιχάλη, ήθελες και κάτι άλλο να πεις όμως. Ναι, το άλλο ήταν μια παρατήρηση, ένα σχόλιο. Δεν θα πάρω παραπάνω από 2 λεπτά. Με αφορμή αυτό που είπε στο τελευταίο για τα Commons, ήθελα να πω ότι οι Έλληνες λειτουργούσαμε για αιώνες με βάση την κοινοτική οργάνωση, δηλαδή και στην Ελλάδα αλλά και έξω από την Ελλάδα, στις μεγάλες χώρες όπου είχε εξαπλωθεί ο ελληνισμός. Η κοινότητα ήταν το βασικό στοιχείο και οργάνωση και ανάπτυξης του ελληνισμού, των Ελλήνων της κάθε περιοχής. Αυτό χάθηκε, δεν λέω καταστράφηκε, μέσα σε 1-1,5 αιώνα και τώρα κάποιοι κάπως κάνουν μια προσπάθεια να το ξαναβρούν, είτε σε περιφερειακό επίπεδο, δηλαδή εκτός αστικών κέντρων, είτε και σε αστικό επίπεδο με πρωτοβουλίες γειτονιάς.
είναι πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μου να εστιάσουμε στα κοινά, γιατί τα κοινά είναι τα πάντα. Δηλαδή και το νερό και ο αέρας και οι χώροι πρασίνου και κοινό είναι και το πρόβλημα της καθαριότητας και της συγκοινωνίας. Δηλαδή αν κάποιος εστιάσει στην έννοια, νομίζω ότι θα βρει περιεχόμενο σε οτιδήποτε κάνει και οτιδήποτε συμβαίνει γύρω του. Ναι, Μιχάλη, έχεις δίκιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πολύ καλή και η σύνδεση με την παράδοση την ελληνική, την οποία πρέπει να ξαναβρούμε. Συμφωνώ απολύτως. Έχουμε καμιά άλλη ερώτηση, γιατί βλέπω πέρασε και η ώρα που είχαμε διαθέσει. Αν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση. Δεν βλέπω. Να σας ευχαριστήσω όλους. Ευχαριστώ και για την υπομονή σας και για την συμμετοχή και την Άννα τη Βίβας και την κυρία Πεταλωτή. Και ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ και πάλι. Ευχαριστούμε. Γεια σας.